Η Rabbit Farms by Trombetas Family δημιουργήθηκε το 1990 στα Μέγαρα από την οικογένεια Τρομπέτα αποκλειστικά για παραγωγή κρέατος από κουνέλι. Με αρχικό μέγεθος που τότε έφτανε τις 300 θέσεις για κονικλομητέρες, σήμερα και στον ελλαδικό χώρο, έχοντας αποκτήσει την κατάλληλη τεχνογνωσία και εμπειρία που απαιτείται, ώστε να διασφαλίζει σε κάθε στάδιο την υψηλή ποιότητα, έχει εξελιχθεί σε μία από τις μεγαλύτερες φάρμες κάθετης παραγωγής προϊόντων κουνελιού, αναπαραγωγής ζώων, σφάγιου κρέατος και παραγωγών του με 2.000 θέσεις. Τα σφάγια προϊόντα της φάρμας είναι ολόκληρο και τεμαχισμένο κουνέλι, νοπό ή και φρεσκοκατεψυγμένο. Τα παράγωγα προϊόντα της φάρμας είναι λουκάνικο της φύσης με βότανα, καπνιστό φιλέτο από τυράχι και άλλα ντελικατέσεν προϊόντα, όλα αποκλειστικά μόνο με 100% κρέας κουνελιού. Όμως δεν σταμάτησαν σε αυτά. Δημιουργήσανε προϊόντα άμεσης κατάψυξης. Αυτά είναι μπιφτέκι, κουνέλι με κόκκινη σάλτσα, σικότι, κουνέλι ζουλιέν. Στη Rabbit Farms by Trombetas Family, έχοντας εξασφαλίσει την κατάλληλη τεχνογνωσία και εμπειρία που απαιτείται σε κάθε στάδιο παραγωγής των προϊόντων, διασφαλίσανε την υψηλή ποιότητα των καθημερινά φρέσκων και κατεψυγμένων σφάγιων ομών προϊόντων κουνελιού, την υψηλή ποιότητα των καθημερινά φρεσκομαγειρεμένων και φρεσκοκατεψυγμένων προϊόντων κουνελιού και την υψηλή ποιότητα των καθημερινά φρεσκοπαραγόμενων παραγόγων προϊόντων κουνελιού. Τα προϊόντα της φάρμας διατίθενται στην αγορά φρέσκα ή φρεσκοκατεψυγμένα και βρίσκονται σε κεντρικά κρεοπωλεία, ντελικατέσεν, επιλεγμένα μάρκετ, εστιατόρια και ξενοδοχεία. Rabbit Farms, Φάρμα Τρομπέτα, Νέα Δάφνη Μεγάρων. Τηλέφωνο 22 960 90 010.